Έλα. Βγαίνουμε φωτογραφίες τώρα ή τραβιόμαστε? Τώρα τραβιόμαστε. Κάτσε, αφού τραβιόμαστε, κάτσε περίμενα να κάνω την ανακοίνωση. Τραβιώσατε. Κάνε να δείξει πώς γίνεται με τέχνη για να μαθαίνουν μερικοί. Γεια ρε Το είναι παιχνίδι. το φύσιμα με τέχνη. Γιατί ο Μελάρος εδώ πέρα μας έλεγε τώρα ότι θέλει τέχνη το φύσιμα, αλλά. Εδώ δεν έχει μπαταρία. Πείτε. Πείτε τα γρήγορα γιατί δεν τελειώνει η μπαταρία. Εδώ βλέπετε την τέχνη. Μαγκάλι live. Μαγκάλι live, ξανά μαγκάλι live. Έτσι πρέπει. Και σε λίγο θα βγουν και τα πασετίδια εδώ. Πασετίδι. Πασετίδι επιτίδιο. Πασετίδι. Παπάς της γειτονιάς είναι μεταλλά. Είναι με τα λάθη. Ακούει και Τσίμπα του Λουγκανικά ρε. Περάσουν κάτι. Εδώ δεν μπορεί να ναι. Το κοίταγμα δεν χάνει κανένας. Ποτό κεράσι. πω. Εδώ τα ποδήλατα παρκαρισμένα είναι. Δεν έχει. Φτάνει ρε. Κάτσε μαλάκα τώρα, πώς δεν το περιμένω. Εμένα όλο μου τραβάνε. Για να μην στάξει. Masterchef. Όπα, τραβιόμαστε, κάτσε. Εδώ είμαστε. Κοίτα, εδώ καίγονται. Λουκανικάκι, από εκεί καίγονται από εδώ λουκανικάκι. Πού είναι το μαχαίρι, πού το πήρατε? Downhill ντάγκες ψήνουν σήμερα. Τώρα. Τα ποδήλατα περγούν. Είναι παρκαρισμένα. Τα snowmobile δεν λειτουργούν έτσι κι αλλιώς. Δεν ζουτούριξε. Οι γουρούνες Παρκαρισμένες είναι ακόμα. οι γουρούνες είναι ακόμα εκεί που τους πουλάνε. Θα τα κάνουμε όλα κακές. Κοίτα, εγώ σου λέω δεν τρελαίνω καλά. Οι γυναίκες μαγειρεύουν. Ναι, μαγειρεύουν. Μην κόβεσαι τη μαγειρική παιδιά. Και τι κάνει καφέ, μην κρύβει. Φάε. Το χέρι δεν μπορώ να το πάρω, όλο, το πάρω το πυρούνι. Έχουν πάρει φωτιά τα πυρούνια. Είναι αλλιώς ρε φίλε με τον πυρό. Έχουν φάει μισό κιλό κρέατα πάλι και εμείς δεν έχουμε φάει ούτε κοκαλάκι. Κάνουν κόκα να περισσεύουνε. Για ακόμη μια φορά. Το πάνε να δούμε. Ναι, μην ξεχάσουμε και τους τρόπους. Δεν ήρθα από εδώ γι' αυτό. Άμα είσαι gentleman, είσαι gentleman. Σαβουάρ βίβο. Δεν τον ξέρω, δεν τον νόησα ποτέ. Πολύ καλό παιδί. Καλό παιδί. Πού είσαι ρε, Στέφανε πού είσαι ρε. Στέφανε. Γεια σου, πες γεια σας. Εδώ είμαστε. Έλα από εδώ Μαρή. Έλα από τα σκούτα. Έκανες 1 χιλιόμετρο μακριά. Έλα. Δώσε το εκεί. Τι τρώτε παιδιά, Δεν τρώω ακόμα, περίμενε αδερφέ. Ένα. πέτρες τρώτε. Εσύ, πίνεις εσύ. Κοκακολίτσα. Πράσινο. Εδώ κρασάκι. Φέρε έναν μπύρο. Δεν έχει. Δεν πειράζει. Έλα εδώ. Τι λέει, χιονίζει έξω. Ναι, χιονίζει. Παραλίγο. Μεγάλη χάρη. Και Στέφαν, εσύ έτσι είχε κάνει στο καρότσι όταν πήραμε καφέ. Ναι, άμπρα. Αυτό ακριβώς. Εγώ πήρα ένα εργαλείο. Τι κάνει? Πάμε ξανά το κάμα. Έτσι. Μεγάλη χάρη. Πάμε πάνω. Πάμε μπράβο. Εκεί είσαι. Όπα, κέντρα. Πάμε ξανά. Έλα, εκεί. Όπα, καλά το πας. Πάρ' το λίγο αλλιώς. Όπα. Ξαναγύρνα πάλι πίσω. Γύρνα πάλι πίσω. Εκεί είσαι. Πού κοροϊδεύεις το παιδί μου, ρε. Εκεί, έλα, όπως, όχι έτσι, όχι έτσι. Ξαναπάμε πάλι πίσω. Εκεί είσαι. Αγόρι μου.